Γεια και χαρά σε όλους σας. Είμαι η Γαβριέλα Καραπατή, πιστοποιημένη life coach και ακούτε το podcast «Άλλαξέ το». Γιατί δεν φαντάζεστε πόσα πράγματα μπορείτε να αλλάξετε για να βελτιώσετε τη ζωή σας. Δύο από τα πιο κοινά θέματα που αντιμετωπίζουμε αρκετοί από εμάς είναι το στρες και η αγωνία. Οι ατελείωτες λίστες με όσα έχουμε να κάνουμε. Φόβος για το τι θα συμβεί αύριο, του χρόνου, όταν θα φύγουν τα παιδιά από το σπίτι, όταν θα μεγαλώσουμε εμείς. Για αυτά που δημιουργήσαμε, αλλά και για όσα δεν προλάβαμε. Αυτά και άλλα πολλά μας δημιουργούν εσωτερική αναστάτωση. Το στρες και η αγωνία μπορούν να έχουν αρνητικές επιπτώσεις στην υγεία μας. Γι' αυτό είναι σημαντικό να μάθουμε πώς να τα διαχειριζόμαστε αποτελεσματικά. Γιατί στόχος είναι η βελτίωση της ποιότητας της ζωής μας. Με δύο λόγια, η ευζοία. Μερικές ιδέες για το τι μπορούμε να κάνουμε ώστε να χαλαρώσουμε και να γίνουμε πιο αποτελεσματικοί. Αναπνοή. Η αναπνοή είναι κάτι που κάνουμε χωρίς να το σκεφτόμαστε. Αυτόματα. Ξεχνάμε ή δεν γνωρίζουμε ότι είναι καθοριστική για τον τρόπο με τον οποίο αντιδρούμε στο στρες και την αγωνία. Συνήθως, ας μου επιτραπεί η έκφραση, αναπνέουμε αφηρημένα, με αποτέλεσμα να μην γεμίζουν οι πνεύμονες με αέρα. Αφιερώστε λίγα λεπτά από το χρόνο σας για να συγκεντρωθείτε, να αναπνεύσετε βαθιά και να καθαρίσετε το μυαλό σας. Η αναπνοή κατευνάζει το στρες γιατί αυξάνει τη ροή αέρα στο σώμα, ενισχύει τη λειτουργία του εγκεφάλου και μειώνει τη συχνότητα των σκέψεων και οπωσδήποτε των αρνητικών σκέψεων. Άσκηση. Βάλτε την άσκηση στη ζωή σας. Πιλάτες, γιόγκα, κάρντιο, περπάτημα, στίβος, χορός, τένις, ό,τι σας αρέσει. Να θυμάστε ότι η σωματική άσκηση είναι ένας άλλος αποτελεσματικός τρόπος για τη διαχείριση και την απομάκρυνση του στρες. Γιατί στην ουσία βοηθάτε την καρδιά να λειτουργήσει αποτελεσματικά και να μειώσει την αίσθηση του άγχους. Διαχειριστείτε το χρόνο σας. Αποδεχτείτε τις πιέσεις που έχετε και τις απαιτήσεις που υπάρχουν και προσπαθήστε να ξεκινήσετε με τις πιο σημαντικές και επίγουσες εργασίες. Κάντε μια αξιολόγηση και προγραμματιστείτε σωστά. Φτιάξτε ένα ημερήσιο πλάνο και τηρήστε το. Και στο τέλος της ημέρας να είστε σίγουροι ότι θα νιώσετε ανακουφισμένοι. Αλλάξτε πρίσμα. Δείτε με θετική ματιά τη ζωή σας. Συνειδητοποιήστε ότι οι σκέψεις σας επηρεάζουν τα συναισθήματά σας. Κάντε ένα βήμα πίσω και αναγνωρίστε τους αρνητικούς συλλογισμούς σας και προσπαθήστε να τους αντικαταστήσετε με θετικούς. Παραδείγματος χάρη, αντί να δυσανασχετείτε που ξημερώνει Δευτέρα και θα πάτε για δουλειά, αναλογιστείτε πόσα καλά πράγματα συμβαίνουν στη ζωή σας ακριβώς επειδή εργάζεστε. Και γιατί τα βάζετε με τη Δευτέρα? Μήπως θα ήταν πιο χρήσιμο να επέμβετε στον τομέα της εργασίας σας και να βρείτε τρόπο ώστε να την απολαμβάνετε? Το καταλαβαίνω ότι ακούγεται δύσκολο, είναι όμως θέμα εξάσκησης και αν χρειαστεί, ζητήστε βοήθεια. Εκπαιδευτείτε. Επιλέξτε να αναπτύξετε τις δεξιότητές σας και να μάθετε περισσότερα για τον εαυτό σας και τις ανάγκες σας. Εξασκηθείτε σε τεχνικές στρατηγικής ώστε να διαχειριστείτε το στρες και την αγωνία με θετικό τρόπο και να προσεγγίσετε τη ζωή σας με βάση την πραγματικότητα του σήμερα. Σημασία έχει πως μπορείτε να αναγνωρίσετε το στρες και την αγωνία και να χρησιμοποιήσετε αποτελεσματικά τις τεχνικές διαχείρισής τους. Μην ξεχνάτε πως η ζωή αξίζει τον κόπο να είναι ευχάριστη και επικοδομητική, ώστε να εξελίσσεστε και να αναπτύσσεστε σε όλους τους τομείς. Με λίγα λόγια, να ανθίζετε καθημερινά. Δεν είναι ποτέ αργά. Εργασία. Αν το άγχος προέρχεται από το χώρο της εργασίας σας, τότε προσπαθήστε να την προσαρμόσετε στα μέτρα σας, όσο αυτό γίνεται. Μπορείτε να ζητήσετε παραδείγματος χάρη μια μεγαλύτερη προθεσμία για την ολοκλήρωση των σημαντικών εργασιών. Να δημιουργήσετε ένα περιβάλλον εργασίας που είναι καλύτερο για εσάς. Παράδειγμα, απομακρυνθείτε από τους συναδέλφους που σας επηρεάζουν αρνητικά. Ζητήστε να τηρηθεί το ωράριό σας, έτσι ώστε να έχετε χρόνο για τον εαυτό σας και την οικογένειά σας. Δεν χρειάζεται να λέτε ναι σε όλα, όπως υπερορίες που δεν πληρώνονται ή, ακόμα χειρότερα, εργασία που δεν πληρώνεται. Τολμήστε
Ζητήστε, διεκδικήστε, χωρίς υπερβολές, έχοντας κατά νου ότι κάθε φορά που δεν τολμάτε, κάποιος άλλος θα απολαμβάνει το δικό σας κόπο και εσείς θα παραμένετε αόρατοι, απογοητευμένοι και κουρασμένοι. Διατροφή. Η διατροφή μπορεί να επιδεινώσει ή να βελτιώσει το στρες και την αγωνία που νιώθετε. Αναζητήστε συνταγές που περιέχουν θρεπτικά συστατικά, όπως βιταμίνες και αντιοξειδωτικά, και αποφύγετε τα τρόφιμα που είναι κατεργασμένα. Παρατηρήστε το σώμα σας, σε ποιες τροφές αντιδράει θετικά και σε ποιες αρνητικά, και ακούστε το με αγάπη και νιάξιμο. Το αλκοόλ, από την άλλη, μπορεί να φαίνεται ότι βοηθάει στην πρόσκαιρη μείωση του στρες και του άγχους, αλλά στην πραγματικότητα τα επιδεινώνει. Το αλκοόλ επηρεάζει τον ύπνο, προκαλεί αϊπνία, νευρικότητα, αγχώδεις σκέψεις και επιδεινώνει τα ψυχικά προβλήματα. Μήπως ήρθε η ώρα να σκεφτείτε να το ελαττώσετε ή και να το κόψετε? Τι λέτε? Τώρα, αν αντιμετωπίζετε σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα όπως είναι η κατάθλιψη ή ζείτε με κρίσεις άγχους και πανικού, είναι σημαντικό να ζητήσετε βοήθεια από ειδικό. Οκ? Κοιμηθείτε αρκετές ώρες. Αν το στρες αποδυναμώνει την ικανότητά σας να κοιμάστε, μπορείτε να κάνετε μία σειρά από αλλαγές στο υπνοδωμάτιο ώστε να χαλαρώνετε. Δώστε έμφαση στο να φτιάξετε το χώρο σας με τρόπο τέτοιο που να σας ηρεμεί. Φροντίστε να αερίζετε σωστά, να είναι τακτοποιημένο και καθαρό. Στρώστε το κρεβάτι και πετάξτε κάθε τι άχρηστο. Η αναζωογόνηση και η φροντίδα του χώρου έχει πολύ μεγάλη σημασία, όχι μόνο για τη σωματική, αλλά και την ψυχική μας υγεία. Διασκεδάστε. Κάνει καλό. Κάθε άνθρωπος χρειάζεται χρόνο για να χαλαρώνει από τις απαιτήσεις της ημέρας. Μπορείτε να δημιουργήσετε ένα πρόγραμμα αναψυχής που σας επιτρέπει να αναπνεύσετε, να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τον ελεύθερο χρόνο σας. Με λίγα λόγια, κάντε ό,τι σας αρέσει. Κοινωνικοποιηθείτε. Δημιουργήστε τις προϋποθέσεις ώστε να διευρύνετε τον κοινωνικό σας κύκλο. Βγείτε έξω, γνωρίστε καινούργια πρόσωπα, καλέστε κόσμο σπίτι σας ή κανονίστε παρεΐστικες δραστηριότητες. Διασκεδάστε όσο πιο πολύ μπορείτε. Και αν βρισκόσαστε σε μία ισοστρεφή περίοδο της ζωής σας και με τους φίλους σας έχετε χαθεί, προσπαθήστε να δημιουργήσετε νέο κύκλο. Επιδιώξτε να γραφτείτε σε κοινότητες και αποκτήστε καινούργια ενδιαφέροντα. Να θυμάστε ότι κάθε φορά που εντάσσεστε σε μία νέα ομάδα, γνωρίζεστε με ανθρώπους που έχουν κοινά ενδιαφέροντα με εσάς, όπως είναι ο χορός, η ορειβασία, το κολύμπι, η στιοπλοεία και ό,τι άλλο. Είναι πολλά αυτά που μπορούμε να κάνουμε εκτός σπιτιού. Φτάνει να το πάρουμε απόφαση και τότε είναι που βρίσκουμε τη λύση. Φροντίστε τον εαυτό σας με αγάπη και ψάξτε να βρείτε αυτά που σας κάνουν να νιώθετε καλύτερα για έναν πιο χαλαρό και ισορροπημένο τρόπο ζωής. Το ξέρω ότι πολλές φορές είναι δύσκολο, αλλά να θυμάστε ότι δεν είναι ανέφικτο. Θα ήθελα να κλείσω αυτό το podcast με τα λόγια του Woody Allen. Δεν μπορείς να αλλάξεις το παρελθόν, αλλά μπορείς να καταστρέψεις το παρόν με το να στενοχωριέσαι για το μέλλον. Αν αυτό που άκουσες το βρήκες ενδιαφέρον, κοινοποίησέ το ελεύθερα. Και αν θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μου, στην περιγραφή του επεισοδίου θα βρεις το mail μου. Είμαι η Γαβριέλα Καραπατή και ακούσατε το podcast «Άλλαξέ το». Μέχρι το επόμενο επεισόδιο φροντίστε να είστε όλοι καλά και να χαμογελάτε.